Γεια σας. Βρισκόμαστε σε ένα νέο χώρο που εξειδικεύεται στο κομμάτι του fitness. Μαζί μας έχουμε τον Δημήτρη, ο οποίος θα μας αναλύσει κάποια πράγματα για τον χώρο και για τις μεθόδους του. Περνάμε σε πιο σύγχρονες μεθόδους και ασχολούμαστε με βασικές έννοιες που τις έχουμε παραλείψει στο παρελθόν. Την ευκινησία, την ευληγησία, το stretching δηλαδή, την δύναμη, την ενδυνάμωση, τον ευρωμυϊκό συντονισμό και προπάντων την αντοχή. Πολύ ωραία, Δημήτρη. Θα θέλαμε όμως πάρα πολύ να τα δούμε και στην πράξη, έτσι δεν είναι? Τώρα θα δείξουμε μια άσκηση προθέρμανσης, power stretching, η οποία θα ενεργοποιήσει όλο μας το σώμα ισομετρικά, δανεισμένη από τη γιόγκα. Πολύ ωραία. Ανοίγουμε τη θωρακική μοίρα και μένουμε. Ωραία. Σφίγγοντας τη κοιλιά, βγάζοντας έξω το στήθος και δουλεύοντας και το γλουτό. Ωραία. Τώρα θα προχωρήσουμε στη συνέχεια σε μια άσκηση ευκινησίας, ταχύτητας, στην οποία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο ο νευρομυϊκός συντονισμός. Πάμε, Διονυσία. Πολύ ωραία. Τώρα θα δώσουμε διαφορετικά ερεθίσματα, κρατώντας ισομετρικά τη medicine ball, σφίγγοντας την κοιλιακή χώρα και θα δουλέψουμε πάρα πολύ τους απαγωγούς μας. Χαμήλωσε το κέντρο βάρους. Ωραία. Και go. Η Διονυσία προσπαθεί να μείνει λυγισμένη, ενώ παράλληλα δουλεύει όλα τα παραπάνω σημεία που αναφέραμε. Μια ιδιαίτερα προχωρημένη άσκηση. Τώρα με τη βοήθεια του κίνεσης και της μπάλα μποσού θα δημιουργήσουμε αστάθεια στην ισορροπία της Διονυσίας και θα δουλέψουμε πολύ την ομοπλάτη και τη θωρακική μοίρα. Έτοιμοι? Go! Πολύ ωραία. Άνοιξε. Άνοιξε το στήθος. Τέλεια.